Εγώ μαθαίνω από αυτούς τους ανθρώπους. Μου δίνουν δύναμη. Και έχω αναθεωρήσει πολλά πράγματα για τη ζωή. Almost alive. Ο ήχος των βρεγμένων παπουτσιών που τους βλέπεις να περπατάνε για ώρες. Κλατς, κλατς, κλατς και συνεχίζουν να πηγαίνουν χωρίς να ξέρουν πού πηγαίνουν. Τι γάμισες! Τι γάμισες! Έλατε μέσα μέσα! Τους βάλαν σε κάποια βανάκια, οδηγήσανε μερικά λεπτά και τους πήγανε κοντά στα σύνορα σε ένα υπόγειο, κάτι σαν τούνελ. Κατάλαβα ότι τους είχαν ετοιμάσει πάλι για επαναπροώθηση. Ήταν η αρχή του τέλους. Το όνειρο ότι θα φτάσω στην Ευρώπη τελείωσε και άρχισε ο εγκλωβισμός του στην Ελλάδα. Available now on video on demand.